that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes, you still despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true, I'll never seem so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο ανοιχτό μας μάθημα για τη φετινή σχολική χρονιά. Τα παιδιά θα σας παρουσιάσουν μια σειρά ασκήσεων μπαλέτου, αρχικά στην μπάρα και στη συνέχεια στο κέντρο. Στη συνέχεια της παρουσίασής μας θα δείτε χορογραφίες βασισμένες πάνω σε παραδοσιακούς σκοτσέζικους και ισπανικούς ρυθμούς, με τα αντίστοιχα βήματα των χωρών αυτών σε πιο απλοποιημένη βεβαίως μορφή. Όλα τα μαθήματα του μπαλέτου ξεκινούν με ελεύθερο στο σχεδιαστικό χορό του παιδιού. Θα παρουσιαστούν επίσης χορογραφίες από τα υπόλοιπα μονόωρα μαθήματα της σχολής, δηλαδή από το μοντέρνο και το σύγχρονο χορό, όπως επίσης και από τα τμήματα των Latin χορών και του Belly Dance. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ απόψε και ελπίζουμε να απολαύσετε την παρουσίασή μας. Ευχαριστώ.
Γιατί δεν ανεβαίνουμε στα νύχια των ποδιών μας, ποιος θα μας πει, είναι να μας πει, η Ελευθερία Ιωαννίδου. Θα στραβώσουν τα πόδια μας. Και γιατί άλλο να μας πει ο Δάνθη. Γιατί μπορούν να κοπούνε. Και τη Μαργίτσα θα μας πει. Γιατί μπορούν να πονέσουν. Βεβαίως. Και η Αλεξάνδρα θα μας πει. Γιατί μπορούν να στραβώσουν. Και τα νύχια να στραβώσουν και να μας πει και η Λιδία Ιτσιάμι. Και να μας σπάσουν. Βεβαίως. Προσέχουμε τα πόδια μας γιατί είναι πολύ μαλακά σε αυτή την ηλικία. Προσέχουμε για να μπορέσουμε μεγαλώνοντας να ανεβούμε στα νύχια των ποδιών μας. Εντάξει, παιδιά. Για να δούμε τις μισούλες ανοιχτές, τα κορμάκια τα ίσια, τα χεράκια τα στρογγυλά, τα χεράκια κάτω από την μπαρ. Μισάντη. Μύτη και κλείνει. Μύτη και κλείνει. Μύτη και κλείνει. Μύτη και κλείνει.